Τι έχουμε εδώ? Μάλιστα. Ένα μοτεράκι, το οποίο είναι αρκετά ενδιαφέρον. Από ό,τι βλέπω εδώ φοράει μία Blasar 4SM, που σημαίνει βαλβίδα εισαγωγή 30 χιλιοστά, εξαγωγή 24,5, η οποία συνοδεύεται με τον αντίστοιχο λαιμό, το 4SM, γιατί κάθε κεφαλή ως γνωστόν παίρνει και το δικό της, τη δική της εισαγωγή. Λοιπόν, φοράει ένα PWK29, το οποίο είναι καλυμπραρισμένο για το παπάκι το συγκεκριμένο. Ο κύλος, ό,τι βλέπω, μαύρος, δεν είναι μαντεμένιος, είναι αλουμινένιος. Φοράει αλουμινένιο χιτόνιο, το οποίο έχει επίστρωση νικασίλ, είναι 59 χιλιοστά. Φοράει ένα πιστόνι της Τακεκάβα 59 χιλιοστά και αυτό. Τα ηλεκτρικά του, όπως βλέπετε, είναι τύπου Άστρα, τα οποία έχουν δεχτεί τις επεμβάσεις μας για να συνοδεύσουν αυτή την καλή λειτουργία αυτού του κινητήρα. Εδώ έχουμε το γρανάζι της κίνησης, που είναι και αυτό τα Τακεκάβα. Δεν θα μπορούσε να λείπει και ένας αλουμινένιος λευγέ ταχυτήτων. Τι άλλο έχουμε να πούμε? Φοράει αμπραγιάζ χειροκίνητο της Τακεκάβα με καμπάνα πεντάδυσκη. Χτυπάει και το τηλέφωνο. Εξάτμιση είναι η γνωστή η Nob One, η οποία έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα στον κινητήρα. Ο σωλήνας των αναθυμιάσεων του, ο οποίος καταλήγει σε ένα φίλτρο, να φιλτράρουμε την αναθύμιαση, γιατί έχουμε και οικολογικές ευαισθησίες. Το μηχανάκι έχει 4 ταχύτητες. Φοράει ένα στρόφαλ Τακεκάβα 54 χιλιοστά διαδρομή, που σημαίνει ότι με το 59 χιλιοστά το πιστόνι έχουμε γύρω στα 150 κυβικά. Πάρα πολύ καλό, δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλο με τα σημερινά δεδομένα, αλλά δεν πάβει να είναι ένα αξιόμαχο μοτεράκι, το οποίο πιστεύω ότι θα κάνει τα κέφια του ευτυχισμένου ιδιοκτήτη του. Το μοτέρ λειτουργεί πάρα πολύ καλά, θα το ακούσουμε τώρα. Ανεβάζει πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ωραία, δυνατά, γρήγορα και ψηλά. Κάτσε να ακούσουμε και τον ήχο του, να το επιβεβαιώσουμε. Το μοτέρ του ακούγεται υγιέστατο. Όπως ακούτε, το εργαλείο στροφάρει
τρελά και παλαβά. Όπως όλα όσα κατασκευάζουμε, από τη στιγμή που φέρνει αυτή τη φίρμα, λογικό είναι να ανεβάζει. Αυτά τα λίγα, ραντεβού στο επόμενο, το οποίο επόμενο θα είναι μια άκρως ενδιαφέρουσα κατασκευή, πολύ πιο ισχυρή. Το εργαλείο καπνίζει. Φιλάκια, καλή χρονιά να έχετε, καλά να περνάτε όλοι και να χαίρεστε αυτό που κάνετε, να χαίρεστε τα μηχανάκια σας και όλοι να περνάτε όλους.